ξέρω γιατί μου. Δεν μιλάς καθόλου, γιατί. Θα μιλήσουμε με τα μαχαίρια τώρα. Μάλλον. Παιδιά, ησυχία. Είναι... Μόλις το ανοίξει το βγάλει από το σώμα του cheesecake. Δεν θα βάλεις καμία μαρμελάδα από πάνω. Ναι. Δεν μιλάει, γιατί δεν μιλάει. Δεν γίνεται έτσι, θα κάνουμε βάλω. Τι θα βάλουμε πάνω, έτσι ρετυρέ. Όλο, ε. Λοιπόν, είναι ο βασιλιάς των cheesecake. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο στο cheesecake. Είναι το New York cheesecake που λέγεται. Το σημαντικό με αυτό το cheesecake είναι ο τρόπος ψησίματος, φίλε μου. Να σου πω ότι το μόνο πράγμα που έχει είναι αυτά τα υλικά εδώ πέρα. Και δεν έχει κάνει ο κεράκι. Ναι. Και πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσεις. Ξέρω ότι κάνεις δίαιτα, αλλά είναι πολύ σημαντικό να μου πεις τη γνώμη σου. Είναι αφρός, εξαφανίζεται στο στόμα. Δεν είναι σαν τα άλλα cheesecake που έχετε φάει. Ξέρω σίγουρα ότι κάποιος που θα δοκιμούσε θα ήταν ο Μύρονας τώρα. Είναι σαν να τρως κρέμα μωρού σε τέτοιο. Είναι για εγκεφαλικό. Μην πάει αυτό. Είναι για εγκεφαλικό. Θέλει όλα λίγο και εσύ, φίλε μου, να το φυλάξεις. Πρέπει να πρέπει... τρελαθεί. Οπωσδήποτε. Ναι, είναι αυτό το cheesecake. Είναι αυτό. Είναι το πιο... Το πιο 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 cheesecake που υπάρχει. Έλα, έλα, έλα να, πεις, να σε δούμε το... Έλα, έχω και αυτό το κρεμμένο. Δεν πειράζει, φίλε. Δεν πειράζει. Είναι ειλικρίνεια, ειλικρίνεια. Η υφή όμως, πες, η υφή, είναι σαν να λιώνει στο στόμα, ναι. Εκτιμώ ειλικρίνεια, Στέλιο. Λοιπόν, βάλαμε δούμε την κάρτα και ξεκινάμε. Λοιπόν. Θέλουμε 1150 γραμμάρια τυρί κρέμα, 1200 να βάλετε δεν πειράζει γιατί τόσο βγαίνει αν πάρετε 4 συσκευασίες. 300 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, μία πρέζα αλάτι, 2 κουταλάκια χυμό λεμονιού, τα λέω σιγά σιγά για να τα γράψετε, είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει στη cheesecake, ό,τι καλύτερο. 3 βανίλιες, 6 αυγά 2 κρόκους, λίγο λιωμένο βούτυρο που χρειαζόμαστε ίσως για να λείψουμε το ταψάκι, 250 γραμμάρια μπισκότα τύπου digestive και 100 γραμμάρια βούτυρο. Ακόμη νιώθω τη γεύση, είναι φανταστικό. Δεν είναι, είναι καταπληκτικό. Είναι το καλύτερότερο του κόσμου. Αλήθεια. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, ελπίζω να είναι και εύκολο. Ξεκινάμε τη βάση, φίλε μου. Έτσι όπως είναι, θα πάρουμε λίγο να λιώσουμε το βούτυρο. Ναι. Αυτό το ταψάκι το αντικολλητικό. Το. Το άουα. Λοιπόν, παίρνουμε το βούτυρο 100 γραμμάρια. Βάζουμε λίγο μεμβράνη σε ένα μπολάκι, το βάζουμε ή το λιώνουμε κατευθείαν στην αντιγανά και το βάζουμε 30-40 δευτερόλεπτα. Άκουσε το φούρνο, Μόλις βγήκε το άλλο από μέσα. Να σου πω, το βάζουμε το πλαστικό πάνω, ρε, εσείς, τα μικροκύματα. Έτσι πρέπει να το βάλεις, γιατί ο Σκάι και κάνει χαμό τα μικροκύματα. Άλλο. Λοιπόν, να βγάλω λίγο αυτό, το φρέσκο, φρεσκαδούρα. Πρέπει να δείτε πώς είναι όταν βγαίνει από το φούρνο. Κοίτα εδώ, ρε, παιδιά, κοίτα εδώ. Είναι κρέμα, δεν είναι σαν τα άλλα cheesecake. Τι κάνεις, τι έχεις κάνει. Λοιπόν, ένα cheesecake. Το πόσο καλό είναι, το κρίνουμε από το αν έχει σπάσει πάνω όταν το ψήνουμε. Δηλαδή, όταν έχει σπάσει, θεωρείται ότι το έχουμε ψήσει πολύ βιαία, γι' αυτό το λόγο και έχει σπάσει. Θέλει αρκετή ώρα, πολύ σιγανή φωτιά. Άρα δεν πρέπει να σπάσει. Δεν πρέπει να σπάσει. Και φαίνεται φυσικά και από το σχήμα που έχει από πάνω, που είναι έτσι λίγο και πολύ, πολύ τέλειο, να σου το πω πολύ απλά. Είναι, είναι. Ναι. Αυτό το cheesecake είναι αυτό που έτσι όπως πρέπει να είναι. Δηλαδή, είναι η επιτυχία του cheesecake κρίνεται από αυτό εδώ πέρα, το πόσο έχει σπάσει πάνω. Και αυτό είναι που πρέπει να προσέξουμε. Γιατί σκέψω ότι το cheesecake τώρα με το αφήσω και κρυώσει, επειδή είναι κολλημένο γύρω-γύρω, όταν το βάλω στο ψυγείο, επειδή θα είναι κολλημένο γύρω-γύρω και έχει την τάση να σφίγγει, θα σπάσει στη μέση αναγκαστικά. Έτσι δεν είναι? Σωστά, σωστά. Το καταλαβαίνεις. Ωραία. Πάμε να ετοιμάσουμε τη βάση. Και μυρίζει και πολύ ωραία. Τι λες, φίλε, ελπίζω να είναι εύκολο, θα το κάνω το Σαββατοκύριακο, το αποφάσισα. Είναι αστείο τώρα, το κάνω μέσα στο φούρνο. Λοιπόν. Παίρνουμε τα μπισκότα, τα βάζουμε μέσα στο μίξερ. Θα χτυπάμε. Ανάβω το φούρνο στους 160 βαθμούς. 160 βαθμούς. Λοιπόν, μπισκότα τέλος. Πετάω μέσα στο βουτυράκι. Και δεν το ανακατεύω πάρα πολύ, ίσα μέχρι που να ανοιχτεί το βούτυρο. Ωραία. Τέλος. Βάλτε το μέσα. Έτσι. Άσε, όχι, δεν θέλει τρόπο. Είναι. Εντάξει τώρα, παιδιά, μην είναι. Παιδιά, εγώ είμαι καλός... παιδιά, εγώ ήμουν καλός στα γράμματα, να σας γράψω μια έκθεση, να σου πω, μας πέρασα. Αυτά ακριβώς. Τώρα, αυτό τώρα το...